Ο Γιάνναρος ήτανε. Έλα ξανά. Ακούστε το πως ακούγεται από μακριά. Ο Γιάνναρος το έχει πάρει. Είχε Z με 6 ταχύτητες. FX 5 ταχύτητες. 58. Προκαλώ όλα τα 58. Το φιλαράκι ο Γιάννης. Δείτε το, ξέρετε, κοιτάξτε πως ξέρει να οδηγάει. Έπιασε τα 1.40 εδώ, μπαμπαμ. Του βάλανε χέρι, ρε. Του βάλανε χέρι. Τι σου είπε ο κολόγερος? Τι σου είπε ο κολόγερος? Τι σου είπε ο κολόγερος? Τι κάνεις, ρε? Πιστόλης, άμα δεις το βίντεο δεν σε προλαβαίνω, ρε. Σβήστο.